Shut up and sit down. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι πρώτη φορά που τα λέμε μετά από καιρό, καθώς είχαμε πρωτοχρονιά, είχαμε Χριστούγεννα πιο πριν. Και ήθελα να κάνει διακοπές εδώ. Ήθελα να κάνω και διακοπές, ναι, εννοείται γι' αυτό. Έχουμε πολλά θέματα, έχουμε 7 θέματα κιόλας, όπως είναι το κανάλι 7+. Έχουμε 7 θεματάκια, έχουμε Premier League, έχουμε μπάσκετ, έχουμε πολύ μπασκετάκι σήμερα, Θοδωρή. Έχουμε πολύ μπασκετάκι, δίνουμε και μπάλα μπάσκετ. Έχουμε πολύ μπασκετάκι και δίνουμε και μπάλα μπάσκετ, αυτό είναι το καλύτερο. Και έχουμε και Super League. Και έχουμε και Super League. Τώρα πάντα. Θα καταλάβετε στη συνέχεια, δηλαδή είναι απίστευτο. Έχουν γίνει πολλά και πριν τις γιορτές και μετά τις γιορτές έχουν γίνει πράγματα και θάματα. Παίζαν μικρά παιδάκια σε μια γωνία που τα μάθαινε ο δάσκαλος. Πέρασα κι εγώ μέσα, άκρη-άκρη και πήγα στο οικόπεδό μου. Εγώ μελίσια έχω εκεί. Πήγα να τα δω γιατί υπάρχουν αγριογούρουνα που τριγυρίζουν και πήγα να τα δω αν δεν έχουν γυρίσει κανένα μιλήσει τα γουρούνια. Shut up and sit down. Αν δεν το καταλάβατε, ξεκινήσαμε κιόλας. Πρώτο θεματάκι μας. Έχουμε ξεκινήσει τώρα, κάνουμε εκπομπή. Είσαι σίγουρος? Ακόμα το εσύ, φίλε. Λοιπόν, το πρώτο θέμα μας είναι 16η αγωνιστική της Super League, όπου έπαιζε ο. Super League. Super League, εντάξει. Ήταν το παιχνίδι Ξάνθη ΠΑΟΚ λίγο πριν την πρωτοχρονιά και έγινε λίγο ένας χαμός εκεί πέρα με το χιόνι, ειδικά στα πηγάδια. Ξέρετε από τι γίνεται εκεί πέρα με το χιόνι. Πήγανε για μπάλα και παίξανε χιονοπόλεμο. Πήγανε για μπάλα και παίξανε χιονοπόλεμο. Εντάξει, και το δεύτερο καλό είναι. Αυτό άθλημα είναι. Δεν κατάλαβα τώρα. Δεν κατάλαβα. Γιατί στο εξωτερικό δεν γίνεται. Δεν έχει ποτέ Αγγλία ή ξέρω εγώ Ρωσία. Εντάξει, στην Αγγλία θα παίζανε, εμείς δεν παίξαμε. Πώς σκέψου ότι είναι τώρα κάποιοι τύποι που πρέπει να βγάλουν με την τσάπα. Δεν τι έλεγε ο άλλος τέτοιο. Αφού τσλάει. Όχι. Πάμε να το δούμε και να το πούμε μετά. Να το δούμε και να το σχολιάσουμε. Δεν απειδάει. Αν τσουλάει και μεγαλώνει η τέτοια. Αυτό είναι για τη βροχή που κάνετε. Αν τσουλάει και μεγαλώνει η επιφάνεια. Ήταν ξεκάθαρο, κυρίες και κύριοι. Αν τσουλάει και μεγαλώνει η τέτοια. Μπορεί να παιχτεί το παιχνίδι. Δεν υπάρχει. Απλό, δηλαδή ήταν κλασική ελληνική ατάκα. Ήταν ξεκάθαρος για το αν πρέπει να ξεκινήσει το παιχνίδι ή όχι. Αν τσουλάει και μεγαλώνει η τέτοια, κυρίες και κύριοι. Αυτό ήτανε. Τελείωσε. Το είπε μόνος του. Το ξεκίνησε μόνος το παιχνίδι. Αυτό μετά μπήκε με έπαιξε μόνος του μάλλον. Και εν τω μεταξύ, αφού οι παίκτες του ΠΑΟΚ δεν καταφέρανε να. Δεν τσούλαγε μάλλον η τέτοια. Δεν τσούλαγε μάλλον η τέτοια. Ούτε μεγάλωνε. Είπα να το ρίξουν στο χιονοπόλεμο. Αφού λοιπόν οι παίκτες του ΠΑΟΚ παίξανε πολύ χιονοπόλεμο επειδή το παιχνίδι δεν έγινε, τα παιδιά κουραστήκανε, Θοδωρή, και πάνε να τσιμπήσουν κάτι. Πήγανε στη Βάνα. Στη Βάνα. Στη φίλη του στη δηλαδή, Βάνα. Σκεφτείτε πριν τον αγώνα να πηγαίνουν να τρώνε ένα βρώμικο Βάνας. Εντάξει, φίλε, γιατί να μην φανεί άνθρωποι, δεν κατάλαβα δηλαδή κακό είναι. Στη Βάνα. Ναι, στη Βάνα, ρε φίλε, τι είναι η Βάνα. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Εδώ πήγαιναν και αγοράζανε, να πούμε, χιόνι από το φορτηγό. Αποκλειστικές φωτογραφίες από την Ξάνθη έξω από το γήπεδο. Δείτε. Αυτό είναι που σου έλεγα ότι εκεί πρέπει να φορολογήσει ο Τσίπρας. Πώς θα βγουν τα λεφτά σε αυτή τη χώρα, στο ποδόσφαιρο, 50 λεπτά. Super League. Γκαραντί. Κιόλας έχουμε αποκλειστική εικόνα από αυτόν τον άνθρωπο που καθάρισε το γήπεδο της Ξάνθης. Πήγε ο φίλος μου εδώ, Θοδωρής, μέχρι την Ξάνθη, συναντήθηκε μαζί του. Αποκλειστική συνέντευξη, βρήκαμε τον τύπο που πήγε να καθαρίσει το γήπεδο της Ξάνθης. Βέβαια δεν τα κατάφερε. Αλλά έκανε η αλήθεια είναι μεγάλη προσπάθεια. Δείτε το. Εν τω μεταξύ μας αποκάλυψε ότι θα είναι ο νέος πρωταγωνιστής. Guest star, ουσιαστικά, στην καινούργια ταινία, όπως όλοι είδαμε, τον Star Wars. Όποιος δεν την είδε να πάει να τη δει, γιατί εντάξει, τώρα κρίμα να μην δούμε ένα δικό μας παιδί. Δικός μας άνθρωπος. Δικός μας άνθρωπος. Shut up and sit down.
Περνάμε στο δεύτερο θεματάκι μας, κυρίες και κύριοι, όπου είναι τώρα από τον κόσμο του NBA. Blazers εναντίον Atlanta Hawks. Είναι ένα παιχνίδι εκεί πέρα. Πήγε ο τύπος να κάνει 2-3 τρίπλες, να περάσει τον αντίπαλο. Βλέπει ότι του βγαίνει, πέφτει κάτω, χτυπάει στο γόνατό του με το στόμα. Και έτσι όπως είναι, βλέπουμε να πετάγεται ένα δόντι. Τώρα αληθινό ψεύτικο. Πάρε γουρούνα κόκαλο και δώσ' μου στη Δερένιο. Έτσι έλεγε η γιαγιά μου στο χωριό. Τώρα πραγματικά ο τύπος σκεφτείτε ότι μετά το κάναμε όπως κάναμε μικροί. Αντί να το πετάξει στα κεραμίδια, το βάλε μάλλον για θύμη και το βάλε στην κάλτσα του. Φίλε, τώρα τι να κάνει δηλαδή, να πληρώνει καινούργια οδοντία στον οδοντία του. Είναι πολύ ακριβή η οδοντίατρη. Φίλε, πώς δεν είναι ακριβή. Αφού το έχει, το βάζει μέσα, το κολλήσει μετά. Με λόγο. Το πάρει, το βάλει Με λόγο. Με λόγο, έτσι. Κάρι εδώ στην Ελλάδα. Με λόγο. Θα έρθει εδώ σε εμάς. Θα τον φτιάξουμε, θα τον φτιάξουμε. Shut up and sit down. Περνάμε κολεγιακό πρωτάθλημα. Ο κύριος Τζαρμάλ Ριντ έκανε τώρα κάτι απίστευτο. Το παιχνίδι είναι Oregon State Utah. Έχει αισθανθεί ότι αδικείται και κάτι πρέπει να κάνει, αλλάξει τη ροή του παιχνιδιού. Δεν πρέπει. Ναι, φίλε, καλά έκανε. Εγώ το ίδιο θα έκανα. Ναι, άμα αδικηθείτε, αυτό ακριβώς να κάνετε. Gets the ball and then Φαντάσου, φίλε, να γινόταν αυτό στην Ελλάδα. Τι είχε να γίνει. Όλο το γήπεδο να γεμίσει μέσα, φίλε. Θα είχαν πιάσει το διαιτητή, καλά δεν θα κερδίζονταν. Ο παίχτης μάλλον δεν κερδίζονταν. Άμα ήταν σε αντίθετο τέτοιο. Αναλόγως, άμα ήταν φιλοξενούμενος. Τώρα θα πηγαίνουν με τη μεριά του διαιτητή, από εκεί που θα βρίζανε το διαιτητή. Περίμενε. Γιατί άμα ήταν γηπεδούχος και το έκανε αυτό, π.χ. μέσα στο ΣΕΦ ή μέσα στο ΆΚΑ ή τέλος πάντων σε ένα γήπεδο από αυτές τις δύο ομάδες της αιώνης, ας πούμε, της αιώνιους αντιπάλους, θα τον είχαν κάνει Θεό. Θα ήταν πρωτοσέλιδα σε όλες τις εφημερίδες τις οπαδικές. Θα τον κάνανε τατουάζ. Ο ήρωας. Ο ήρωας της ομάδας. Έβαλε την τρικλοποδιά στο διαιτητή που μας ανοίξει. Μπράβο. Ναι, αυτό περιμένουμε από σένα. Τζαμάλ Ριντ, κυρίες και κύριοι. Ο καλύτερος. Φέρτε τον εδώ, τώρα συμβόλαιο. Πάλι στα δικά μας. Εντάξει, είμαστε απίστευτοι, το ξέρουμε. Για άλλη μια φορά το ξέρουμε, δεν χρειάζεται να το ξαναπούμε. Είπαμε, Super League. Super League. Βασικά αυτό είναι κύπελο. Αυτό είναι κύπελο. Πας Γιάννενα Παναθηναϊκός. Στα Γιάννενα. Κλάις ανώτερο το κύπελο. Κλάις ανώτερο. Λοιπόν, για να μην το απολογούμε, πήγε ο Σάνσετ μαζί με τον Εσχέν να πάνε στο γήπεδο, ρε παιδί μου, του Πας Γιάννενα για να γίνει ο αγώνας. Αλλά τους έτυχε ένα απρόπτο, αλλά σε αυτό το απρόπτο έξω δεν είναι λίγο δύσκολο να γίνει. Σκεφτείτε τώρα τους παίκτες της Real που πηγαίνουν από την Αττική Οδό, με τη Lamborghini τους ή με τη Ferrari τους. Τι άλλο θα είχαν. Πάνε στο ιδιωτικό πάρκινγκ, πάνε μια χαρά κύριε. Ενώ εμείς εδώ. Ρε εσύ να μην γελάς. Δεν μπορώ, απλώς έπρεπε να κάνεις κιτς ο χάζος μόνος, τι θα κάνω. Shut up and sit down. Πάμε τώρα στα πιο επίκαιρα, που ήταν πριν 2-3 μέρες. Super League, τώρα νομίζω είναι 18η-19η αγωνιστική περίπου. Πρωτάθλημα της Super League. Πρωτάθλημα τέλος πάντων, ναι. Δεν έχει σημασία ποια αγωνιστική είναι. Δεν έχει σημασία. Χώρα, όλες είναι αξιοθαύμαστες. Είναι ίδιες. Είναι τώρα, παίζει ο Πλατανιάς με τον Ολυμπιακό. Έκανε και την πρώτη γκέλα Ολυμπιακό, να το πούμε γι' αυτό, εντάξει. Ναι, να ενημερώσουμε. Μιας και κάνουμε αθλητική εκπομπή. Μιας και κάνουμε αθλητική εκπομπή. Πάει τώρα, ρε παιδί μου, κοντά στους φιλάθλους του Ολυμπιακού, ο Κουλιμπαλί. Ο Κουλιμπαλί, μάλλον. Όπως είπε και ο εκφωνητής. Ήταν στο 93 περίπου το παιχνίδι, έχει δώσει 5 λεπτά καθυστέρηση. Είναι κάπου στο τέλος τέλος πάντων το παιχνίδι. Έχει πάει ο Κουλιμπαλί να εκτελέσει το κόρνερ για το πλάγιο, συγγνώμη, για την ομάδα του Πλατανιά. Και κάποιος εκεί πανεπιστήμονος πέταξε έναν αναπτήρα στον Κουλιμπαλί. Τον έδωσε εξωδιαιτητή όμως. Ναι. Δεν θα τον έβαζε στην τσέπη, σαν να τον δόντι. Και να είσαι να τρέχει. Είναι σαν τους τέτοιους τους καπνιστές, άμα δουν αναπτήρα τελείως, τον έβαλαν μέσα. Τον καβάτσανε. Ο κολλητός μου τον βάζει μέσα απευθείας. Τσιγαράκι να βγάζει. Πάμε να το δούμε. Εδώ κοιτάξτε, ο Κουλιμπαλί, ο οποίος βαίνει και δείχνει ακριβώς. Πάντως φίλε, ο Κουλιμπαλί μάλλον,
Πρέπει να είναι ο μόνος άνθρωπος στην Ελλάδα, που βρήκε αναπτήρα και τον έδωσε σε άλλον. Έτσι. Δηλαδή, έδωσε αυτή τη χώρα. Δεν τον καβάτζωσε. Ο αναπτήρας πρέπει να έχει πνευματικά δικαιώματα κανονικά. Δεν μένει αναπτήρας για να πρέπει να έχει τέτοιο ωραία αξία να μπαίνει, να πηγαίνει να κάνει τέτοιο. Μεταβίβαση. Λουράκι εδώ στο χέρι. Να δένεται, ξέρω κανονικά. Εν τω μεταξύ, φίλε, να ξέρεις, μετά το Κουλιμπαλί. Είπε κι άλλα. Μετά τον Κουλιμπαλί την μπάλα πήρε ο Σαγίνο. Και μετά το Σαγίνο πήρε την μπάλα ο Μιλιβόγεβιτς. Εκεί το αποθέωσε. Το τελείωσε μόνος του. Κάτι ξέρω εγώ που λέω Ξέρει. Σιγά παντός ένας αναπτήρας δεν έγινε τίποτα το τρελό. Τι το κάνανε τόσο πολύ θέμα, έχουν γίνει άλλα. Εντάξει, δεν ήταν εκεί. Ενώ ο Τζόρτζεβιτς είναι πεσμένος εκεί και δεν ξέρω αν είναι πεσμένος από τη μονομαχία που είχε με τον Κονσεϊσάο ή αν έχει Ούτε. Shut up and sit down. Εν τω μεταξύ στη Ζηρίχη είχαμε τώρα χρυσή μπάλα. Ο Μέση το σήκωσε κλασικά μόνος του. Ο Ρονάλντο δεν πήρε τίποτα. Πήγε να πάρει κάτι, αλλά. Εντάξει, δεν πήρε τίποτα. Τι ήθελες να πεις, δεν πήρε τίποτα. Δεν έβγαλε φωτογραφίες, έβγαλε και selfie. Έβγαλε τα πάντα, αλλά πήγε να κλέψει κάτι εκεί πέρα. Που πήγε. Εντάξει, είδε μια όμορφη παρουσία τώρα. Να μην κάνει μια κίνηση. Εσύ δεν θα κάνεις άμα ήσουν ο Κριστιάνο. Το είδε όμως ο Νεϊμάρ και μόνο που δεν σηκώθηκε. Πήγε να φωνάξει το Σουάρες να το δαγκώσει. Ο Νεϊμάρ έχει πάρει μαθήματα από το Σουάρες. Έχει πάρει τα μαθήματα. Έχει αυτός λίγο δοντάκια. Το καπελάκι. Κοίταζε λίγο περίεργα, σου λέει κάτσε. Κάτσε αυτός τώρα θα. Τι κάνει αυτός, μιλάει στην κοπέλα του φίλου μου εδώ, τι έγινε. Άλλο ένα τσουκουτσουκουμπόλ έφτασε στο τέλος του. Θοδωρής, ευχαριστημένος. Αφού τσουλάει και μεγαλώνει η τέτοια, είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Και εκπομπή έτσι, αφού τσούλησε και μεγάλωσε. Τσούλησε και μεγάλωσε. Τελείωσε. Η τέτοια. Μετά τον Κουλιμπαλί. Όπως είπαμε και στην αρχή, έχουμε σούπερ δωράκι για μπασκετικούς φίλους αυτή τη φορά. Μια πολύ ωραία χορηγία από το Ζήση Sport Center από το Μαρκόπουλο. Για να την κερδίσετε την παλίτσα πρέπει να κάνετε ένα like σελίδα και ένα like στη φωτογραφία που θα ανεβάσει η σελίδα μας. Και στο post ουσιαστικά. Στο post, ναι. Οπότε, άμα τα κάνετε αυτά, η μπαλίτσα εδώ πέρα, ένα σούπερ τυχερός θα την κερδίσει. Την προηγούμενη φορά δώσαμε μια μπάλα μπάσκετ. Μια μπάλα, ναι. Τώρα την προηγούμενη φορά μάλλον δώσαμε μια μπάλα ποδοσφαίρου, τώρα θα δώσουμε μια μπάλα μπάσκετ για τους ψηλούς τύπους. Για τους ψηλούς φαν της εκπομπής. Για τους φαν. Γιατί έχουν και ψηλούς φαν, έτσι. Εντάξει, μην κοιτάς τώρα που εσύ είσαι κοντός. Εγώ είμαι και 2 μέτρα άνθρωπος τώρα, έτσι. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που είναι ψηλοί, σαν εμένα, δεν είναι μόνο τώρα. Κλείνουμε και θα δει. Γεια σας, καλή συνέχεια. Εγώ τσιγάζεις ακόμα.